Σήμερα θα σας ξεναγήσουμε στο τολό του νομού Αργολίδας. Είναι χτισμένο κατά μήκος μιας μεγάλης παραλίας στις ακτές του Αργολικού κόλπου. Το τολό γνωρίζει σημαντική τουριστική ανάπτυξη εκμεταλλευόμενο την μεγάλη παραλία που διαθέτει και την κοντινή απόσταση που το χωρίζει από τον Άφλιο, από το οποίο απέχει μόλις 8 χιλιόμετρα. Στους καλοκαιρινούς μήνες φύζει από κόσμο κυρίως τις νυχτερινές ώρες που έρχονται να απολαύσουν εκλεκτούς μεζέδες στα ταβερνάκια που είναι σχεδόν στην ακρογιαλιά από τους γύρω προορισμούς. Το τολό, στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, αναπτύχθηκε στηριζόμενο στον ανερχόμενο τουρισμό. Μεγάλη ανοικοδόμηση σημειώθηκε στην περιοχή κατά τις δεκαετίες του 1960-70, η οποία όμως υπήρξε άναρχη και ακαλέσθητη, όπως συνέβαινε γενικότερα εκείνη την περίοδο. Σήμερα αποτελεί έναν από τους δημοφιλείς καλοκαιρινούς προορισμούς που προσελκύει πάρα πολλούς ξένους τουρίστες. Η παραλία του Τολό ξεκινάει από την οργανωμένη παραλία Ψηλή Άμμος στα βόρεια και καταλήγει στο λιμάνι του χωριού, στο οποίο ακυροβολούν αρκετές ψαρόβαρκες και εξυπηρετούνται εκδρομικά σκάφη για ίδρα και σπέτσες. Πούμε και λίγα ιστορικά στοιχεία. Το 1686, κατά τη διάρκεια του 6ου πολέμου μεταξύ Βενετών και Τούρκων, στην έρημη τότε παραλία του Τολού αποβιβάστηκαν τα στρατεύματα του Βενετού στρατηγού Μοροζίνη, από όπου κατευθύνθηκαν στη συνέχεια βορειότερα για την κατάληψη του Ναυπλίου και του Άργους. Ο οικισμός του Τολού δημιουργήθηκε αρκετά χρόνια αργότερα, όταν μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας με ψήφισμα του Καθποδίστρια εγκαταστάθηκαν στην περιοχή πρόσφυγες από την Κρήτη, οι οποίοι διωγμένοι για αρκετά χρόνια δεν είχαν σταθερό τόπο κατοικίας στην Πελοπόννησο ή αλλού και ζούσαν ως πένιντες. Αντικριτού έχει τρία πανέμορφα νησάκια, το Κορονήσι, τη Ρόμβη και το Δασκαλιό. Τα έχουμε βιντεοσκοπήσει και τα τρία και θα τα δείτε στο βίντεο. Η Ρόμβη είναι νησίδα του Αργολικού κόλπου. Βρίσκεται κοντά στις ανατολικές ακτές, απέναντι από το Τολό και η έκτασή της είναι 1600 τετραγωνικά μέτρα. Στο Κορονήσι βρίσκεται το εκκλησάκι των Αγίων Αποστόλων, όπου γίνονται και τελετές βάπτισης ακόμα και γάμου. Για το νησί της Ρόμβης έχει βρεθεί στο μεσαιωνικό κείμενο Χρονικό της Μονεβάσιας, που βρέθηκε στη Μονή Ιβύρων και αναφέρεται πως μετά την κατάληψη της Πελοποννήσου από τους Λάβους, οι κάτοικοι του Άργους κατέφυγαν στο κοντινό νησί Ορόβη, που πιθανότητα αντιστοιχεί στη σημερινή Ρόμβη. Πράγματι, στην κοιλάδα του νησιού, η οποία μάλιστα έχει δεδροφυτευτεί σχετικά πρόσφατα, υπάρχουν ακόμη και σήμερα πολλαπλά απομεινάρια του μεσαιωνικού οικισμού, αλλά και κλασικά προχριστιανικά λείψανα, σε κάποια δε οι τοίκοι έχουν μείνει σχεδόν άθικτοι. Στο νησί τις τελευταίες δεκαετίες υπήρχαν βλέψεις από διάφορους επενδυτές. Τελικά το νησί κηρύχθηκε αρχαιολογικός χώρος και μέχρι και σήμερα δεν έχει εκμεταλλευτεί. Ακόμα και σήμερα υπάρχει ευδιάκριτη από το Τολό επιγραφή στα βράχια του νησιού που γράφει κάτω τα χέρια από το νησί.
into, you know, the United Kingdom coming in from space. You show them where your, what your house and your neighborhood and your field and wherever it is that you are looks like, and then you zoom them in and you vector them in very, very. Στο δασκαλιό βρίσκεται το εκκλησάκι της ζωοδόχου πηγής, το οποίο φέρεται να λειτουργήσε ως κρυφό σχολείο κατά την τουρκοκρατία. Η Ακρόπολη της Ασίμης, μεταξύ του κόλπου του Τολού και της παραλίας της Πλάκας, Δρεπάνου, προβάλλει Χερσόνησος Καστράκη, η οποία έχει ταυτιστεί με την Ομηρική Ασίνη. Ο μήκος 350 μέτρων και πλάτους 140 μέτρων απότομος βράχος βρέχεται κατά το ίμιση από τα νερά του Αργολικού κόλπου, ενώ στα βορειοδυτικά εντώνεται με τη στεριά με ομαλή πλαγιά. Περισσότερα για την Ακρόπολη της Ασίμης θα διαβάσετε στην ιστοσελίδα μας. Για περισσότερες πληροφορίες διαβάστε στη σελίδα του καναλιού και στην αντίστοιχη σελίδα με το σημερινό μας θέμα. Πιστεύουμε να σας άρεσε το βίντεο και σας προσκαλούμε να κάνετε εγγραφή και στο κανάλι μας. Δίνουμε ραντεβού στο επόμενο θέμα μας από την Ελλάδα. Μέχρι τότε, να είστε καλά.